Μια ιστορία προδοσίας που κόβει την ανάσα. Παιχνίδια εκδίκησης. Έρχεται τον Ιανουάριο στον Αντένα. Αληθινά πλούσιος είσαι όταν έχεις δίπλα σου ανθρώπους που σε νοιάζονται και που μοιράζεσαι μαζί τους αγαπημένα έθιμα. Και φέτος, στο πρωτοχρονιάτικο λαχείο, μία τυχερή πεντάδα κερδίζει εγγυημένα 5 εκατομμύρια ευρώ με 1 εκατομμύριο σε κάθε τυχερό λαχνό. Σωτήρη, η αποστολή σου. Δύσκολοι λεκέδες και οσμές στους 30 βαθμούς και σε σύντομο κύκλο. Η Τόνια πιστεύει ότι δεν μπορεί κάθε απορρυπαντικό να βγάλει τόσο δύσκολους λεκέδες. Απόδειξέ της ότι το Ariel μπορεί. Το Ariel Pods είναι ειδικά σχεδιασμένο να απομακρύνει δύσκολους λεκέδες και οσμές στους 30 βαθμούς, ακόμα και σε σύντομο κύκλο. Με Ariel Pods, αποστολή εξετελέστη. Δική σου αποστολή, να το δοκιμάσεις. Πάντα να φυλάστε μακριά από παιδιά. Τα ειρηνικά σπρέι μπορεί να ενοχλούν κάποιες φορές. Καλωσορίστε την άνεση. Με τη νέα εμπειρία Otrivin, άνετη εφαρμογή στη μύτη και ελεύθερη αναπνοή άμεσα με διάρκεια έως και 10 ώρες. Για να αισθάνεστε έτσι. Αναπνεύστε ελεύθερα με τη νέα εμπειρία Otrivin Spray. Μια αγάπη που διαρκεί μια ζωή. Μια φορά μίλε, για πάντα μίλε. Από πότε έρχεται το νέο κύμα της χριστουγεννιάτικης κακοκαιρίας με βροχές, ισχυρές καταιγίδες αλλά και χιόνια. Σε πτώση και η θερμοκρασία. Αναλυτική πρόγνωση. Βγήκαν μαχαίρια σε κεντρική πλατεία στο Μαρούσι. Ομάδα νεαρών επιτέθηκε σε μαθητές και τραυμάτισε 2. Βιντεοντοκουμέντο από τη συμπλοκή. Απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Αντένα στις 7 παρατέταρτο. Με τη Ρίτσα Μπιζόγλη. George. Jean. Don't forget to recycle. Unbelievable. Unforgettable. Nespresso. What else? Πες αντίο στα σημάδια του ήλιου και λάμψε με τη ρουτίνα λάμψης της Garnier και τη δύναμη της βιταμίνης C. Βήμα 1. Ο νούμερο 1 όρος λάμψης Vitamin C για μείωση των ορατών κυλίδων. Βήμα 2. Κρέμα Vitamin C Glow για καθημερινή προστασία από τον ήλιο. Λαμπερή επιδερμίδα κάθε μέρα με τη ρουτίνα λάμψης Vitamin C. Από την Garnier φυσικά. Nespresso. Αφεθείτε σε έναν κόσμο γευστικών εκπλήξεων. Σας προσκαλούμε σε ένα γιορτινό ταξίδι με την Espresso. Η νέα Boss Unlimited 10. Αληθινά καθαρά, το ξέρει ήδη. Like a boss. Αντίο στη σκόνη, λέει το δαχτυλίδι. Εξαφανίζει τη σκόνη και αυτή που δεν βλέπεις. Like a boss. Το δαχτυλίδι φωτίζει, καθαριότητα έχεις. Like a boss. Microclean. Από την Boss. Χριστούγεννα με special καλεσμένους. Με ατμόσφαιρα Grand Hotel. Ωραία. Ο έρωτας. Με Grand πρωταγωνιστές. Παίζουν για καλό σκοπό. Στην Αφρική θα πάω με τους Μασάι. Καταπληκτική ιδέα. Ναι. Για Grand παιχνίδι. Τσάι με παγωτό, μπανάνα. Και Grand τρέλα. Να η αγάπη μου να την πετάει. Εορταστικά ρουκζού. Μπράβο. Και καλύτερα. Χριστούγεννα με Grand Hotel στις 9 το βράδυ στον Αντένα. Πανθενόλ Extra Face and Eye Cream. Διαγράφει τα σημάδια του χρόνου και υπογράφει την ομορφιά σου. Φτιάχνουμε τη γεύση των Χριστουγέννων με το κιλό. Τώρα το νουνού στραγγιστό 1 κιλού σε γιορτινή προσφορά. Μείον 20%. Δύναμη και γεύση και τα Χριστούγεννα. Και τώρα η Πανθενόλ Extra υπογράφει την πιο μαγική εμπειρία ομορφιάς. Limited Edition κρέμες προσώπου, συλλεκτικά βελούδινα necessaire με αρώματα, γεμάτα πολυτελή φροντίδα για το σώμα και ένα σετ περιποίησης μόνο για εκείνον. Παραμυθένια δώρα Πανθενόλ Extra. Το κίτρινο ποντίκι φάνηκε στο ραντάρ. Ισοπτελεία GR. Μετά τον Άγιο Βασίλη, η shop.gr. Το δεύτερο μεγαλύτερο δίκτυο διανομής χαράς στην Ελλάδα. Καλές γιορτές από το e-shop.gr. Το Mucosolvan, χάρη στη σύνθεσή του και την τριπλή του δράση, ρευστοποιεί τις βλενώδεις εκκρίσεις, βελτιώνει τη ροή της βλένης απομακρύνοντάς την και ανακουφίζει από το βήχα. Mucosolvan, τριπλή δράση στην ανακούφιση από το βήχα.
Νέο Παντέν μοριακή αναδόμηση για εντατική θεραπεία. 5.000 επικνωμένες πέρλες προβέ αναγεννούν τα μαλλιά σε μοριακό επίπεδο. Τα μαλλιά μου δείχνουν πραγματικά ανανεωμένα και γεμάτα ζωντάνια, έως και 100% αναγέννηση των μαλλιών με το Παντέν. Μην αφήσεις τη στιγμή να περάσει. Γίνε τώρα ανάδοχος της ActionAid και στήριξε ένα παιδί και ολόκληρη την κοινότητά του. Εσύ απλά ζήσε τη στιγμή. Για τους δύσκολους λεκέδες υπάρχει το Skip. Με την καλύτερη κάψουλα Skip που είχαμε ποτέ. Με βελτιωμένη σύνθεση για ταχύτερη διάλυση και εξαιρετική καθαριότητα με την πρώτη, ακόμα και στους 30 βαθμούς. Χωρίς να αφήνει υπολείμματα. Skip Ultimate. Το καλύτερο Skip όλων των εποχών. Να φυλάσσετε μακριά από παιδιά. Καφεδάκι να φτιάξω? Την άλλη φορά, μαμά. Μαμά, η γιαγιά ποιον έχει να μιλάει όταν φεύγουν? Κινητό, κλειδιά. Γιατί γυρίσατε? Έτσι, χωρίς λόγο. Όπου υπάρχει μοναξιά, ας είμαστε εκεί. Με έναν καφέ. Έτσι, χωρίς λόγο. Λουμίδης Παπαγάλος. Έκαστος στο είδος του. Αυτά τα Χριστούγεννα. Κερδίζετε 50% επιπλέον μπόνους πόντους με τις αγορές σας σε όλους τους συνεργάτες του προγράμματος Πόνους. Και επειδή γιορτάζουμε μαζί σας 2 εκατομμύρια εξαργυρώσεις το 2024, χαρίζουμε σε έναν τυχερό 2 εκατομμύρια μπόνους πόντους για να γίνει Mega Santa Bonus. Από την Alpha Bank. Ό,τι και αν χρησιμοποιείς για να καταπολεμήσεις ένα μικρό ή ένα μεγάλο κρυολόγημα, μπορείς να βάλεις και Vicks Vapor Up. Ανακουφίζει τη βουλωμένη μύτη, την καταρροή, τον βήχα και τον ερεθισμένο λαιμό για να κοιμάται καθένα στην οικογένεια σαν μωρό. Vicks Vapor Up. Όταν χτυπήσουν οι καμπανούλες, κάνε μια ευχή. Μαγικά Χριστούγεννα. Lidl. Ζούμε τη χαρά των γιορτών με το Joker. Αυτή την Τρίτη, γιορτινό jackpot τουλάχιστον 5 εκατομμύρια, 800.000 ευρώ και 100.000 ευρώ σε κάθε πεντάρι. Κατάθεση δελτίων μέχρι την Τρίτη στις 9:30 στα καταστήματα ΟΠΑΠ και στο opaponline.gr. Joker. Πολλά σε πολλούς. ΟΠΑΠ. Ζήσε το παιχνίδι. Όταν έχεις κρυολόγημα ή γρίπη και εμφανίζεις ένα από αυτά τα 6 συμπτώματα, πυρετό, ρινική συμφόρηση, πόνο, ρινική έκρηση, πονοκέφαλο, πονόλαιμο, όλα γίνονται πιο δύσκολα. Το Nurofen Cold and Flu ανακουφίζει κάθε ένα από αυτά τα συμπτώματα, συνδυάζοντας αποσυμφορητική με αντιφλεγμονώδη δράση. Και ξαναβρίσκεις το ρυθμό σου. Nurofen Cold and Flu ανακουφίζει 6 συμπτώματα του κρυολογήματος και της γρίπης. Κατά την περίοδο των γιορτών, όπως και όλο το χρόνο, το να έχεις τα μάτια στο κινητό και όχι στο δρόμο μπορεί να είναι μοιραίο. Προστάτευσε εσένα, αλλά και τους γύρω σου. Shell. Οδήγησε υπεύθυνα. Ευθεία και σε εκείνο το φανάρι αριστερά. Αυτό ήταν. Εδώ μιλάμε πολύ δυνατά. Και αν αισθάνεσαι ερεθισμό του λαιμού ή βραχνάδα, πάρε Vox Lizopain. Ρώτησε τον φαρμακοποιό σου. Γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα με ρυθμό 9:49. Πέφτει η νύχτα με ρυθμό και την Πάολα να μας τραγουδάει. Εγώ τις νύχτες τραγουδάω.
και με τη Lady του ελληνικού τραγουδιού Άντζελα Δημητρίου μας αφιερώνουν μια νύχτα μαγική με εκτελέσεις που θα μείνουν αξέχαστες. Πέφτει νύχτα με ρυθμό. Παρουσιάζει η Γιώτα Τσιμπρικίδου. Χριστούγεννα στις 11 το βράδυ στον Αντένα.